Στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε με μια μακάβρια θα λέγαμε ιστορία που είχε συμβεί πολλά χρόνια πριν στην Αθήνα, αλλά είχε συγκλονίσει όλη την Ελλάδα. Διότι κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί ότι υπάρχει οικογένεια που θα ζούσε για 4 ολόκληρα χρόνια σε ένα σπίτι με ένα πτώμα, ακόμα κι αν αυτό είναι η σωρός της κόρης της. Βρισκόμαστε λοιπόν στα 1933, στο κέντρο της Αθήνας, στην οδό Αριστοτέλους και στον αριθμό 70, σήμερα υπάρχει μια πολυκατοικία. Τότε υπήρχε ένα διόροφο σπίτι στο οποίο κατοικούσε η οικογένεια του δικηγόρου Ιωάννη Βογάσαρη. Με καταγωγή από τον Πύργο είχε έρθει στην Αθήνα και ανέλαβε νομικό σύμβουλο στη Λαϊκή Τράπεζα. Η οικογενειακή του ευτυχία συμβάδιζε με την επαγγελματική και απέκτησε 2 παιδιά, το Θανάση και τη Μιμίκα. Την ευτυχία της οικογένειας όμως διέλυσε ο θάνατος της Μιμίκας στα 16 της χρόνια από αδενοπάθεια το 1929. Όλοι έκλαψαν το νεαρό κορίτσι που χάθηκε, ενώ η οικογένεια κρατήθηκε μακριά από τον κόσμο χωρίς να δίνει πολλές πληροφορίες για το αδικοχαμένο κορίτσι. Το 1933 όμως έρχεται ένας ακόμα θάνατος, ξαφνικός. Είναι αυτός του πατέρα Ιωάννη Βογάσαρη από πνευμονικό είδημα. Το Διοικητικό Συμβούλιο της Τράπεζας αποφασίζει να καλύψει τα έξοδα της κηδείας του σε μια ένδειξη σεβασμού για τα όσα είχε προσφέρει ο νομικός της σύμβουλος στην τράπεζα. Μόνο που οι εκπρόσωποι της τράπεζας, ο Διαμαντόπουλος και καλούμενος που πήγαν στο σπίτι, παραξενεύτηκαν με την αντίδραση του γιου. Ο γιος υποστήριζε ότι ο πατέρας του ταρυχεύθηκε και δεν ήθελε να τους αποκαλύψει το πού θα είναι η τελευταία του κατοικία. Όμως ο Ιωάννης Βογάσαρης είχε χτίσει μαυσολείο στο πρώτο νεκροταφείο με 4 κρύπτες για τα μέλη της οικογένειάς του. Όλοι λοιπόν πίστευαν ότι εκεί βρίσκεται η σωρός της Μιμίκας, της αγαπημένης του κόρη, και κατά συνέπεια θα έμπαινε και η σωρός του πατέρα. Το κουβάρι των αποκαλύψεων όμως άρχισε να ξετυλίγεται όταν ο έφορος του πρώτου νεκροταφείου Γεωργακόπουλος πήγε στον οικογενειακό τάφο και διαπίστωσε με τεράστια έκπληξη ότι δεν υπήρχε σε αυτόν η σωρός της Μιμίκας. Η εφημερίδα Ελεύθερος Άνθρωπος 2 μέρες μετά το θάνατο του Βογάσαρη κυκλοφορεί με αυτό το αποκλειστικό θέμα. Υποστηρίζει ότι η κόρη του δικηγόρου δεν είχε ταφεί στο μαυσολείο, αλλά βρισκόταν μέσα στο σπίτι της Αριστοτέλους. Είχε ταρυχευθεί από τον καθηγητή της παθολογικής ανατομίας Μελισσινό. Από την οικογένειά της είχαν πει ότι ήθελαν να αντιθάψουν στον Πύργο την ιδιαίτερη πατρίδα τους και έπρεπε να διατηρηθεί σε καλή κατάσταση μέχρι την ταφή. Στη συνέχεια, 2 χρόνια αργότερα, η οικογένεια δημιούργησε το μαυσολείο. Μάλιστα ο πατέρας το επισκεπτόταν συχνά και άφηνε μερικά λουλούδια. Και το σπίτι της οικογένειας όμως, από μαρτυρίες γειτόνων, επισκέπτονταν ακόμα συχνότερα ένας ιερέας για να κάνει δέηση για την ανάπαυση της ψυχής του κοριτσιού. Η σωρός της Μιμίκας τελικά, όπως αποδείχθηκε αργότερα, βρισκόταν στο δωμάτιό της. Ήταν τοποθετημένη σε φέρετρο από μαόνι, είχε διάφανο κρίσταλο στην μπροστινή όψη για να φαίνεται το πρόσωπό της και είχε κλείσει αεροστεγός. Το δημοσίευμα της εφημερίδας προκάλεσε την επέμβαση του εισαγγελέα Παπαθανασίου, που διαπίστωσε όμως, αφού συμβουλεύτηκε τη σχετική νομοθεσία, ότι δεν υπήρχε παράπτωμα. Μάλλον την εποχή εκείνη στην Ελλάδα ίσχυαν κάποιοι άλλοι διαφορετικοί νόμοι. Υπήρχε αδίκημα για ταφή νεκρού πριν περάσει το 24ωρο, ενώ δεν υπήρχε πρόβλεψη για κατακράτηση νεκρού εάν δεν συνέτρεχαν λόγοι δημόσιας υγείας. Το μόνο που μπορούσε να στοιχειοθετήσει ο εισαγγελέας ήταν πλημέλημα. Ποιο να κατηγορήσει όμως? Ο άνθρωπος που είχε αποφασίσει να κρατήσει την κόρη του στο σπίτι ήταν κι αυτός νεκρός. Έτσι δεν είχε άλλη λύση από το να απευθυνθεί στην αστυνομία. Ζήτησε από το διοικητή της Γενικής Ασφάλειας Πολυχρονόπουλο να μεταπείσει την οικογένεια. Ο αστυνόμος Παξινός, που αργότερα διακρίθηκε ως ειδικός σε θέματα εθνικής ασφάλειας, επιστράτευσε όλη την πειθό που διέθετε για να τους πείσει να μεταφέρουν το ταρυχευμένο σώμα της Μιμίκας στην τελευταία της κατοικία. Ο γιος όμως της οικογένειας επέμενε ότι δεν γνωρίζει που βρίσκεται το σώμα της. Επιπλέον αρνήθηκε ότι στο σπίτι του φιλοξενείται το φέρετρο με την αδερφή του, αλλά ούτε παραδέχτηκε ότι έγινε ταφή στον οικογενειακό τάφο.
Όσο για το γεγονός ότι ταρυχεύτηκε και ο πατέρας από τον κορυφαίο ιατροδικαστή της εποχής Γεωργιάδη και το συνεργάτη του Ηλιάκη που πληρώθηκαν με το εξωφρενικό για την εποχή ποσό των 20.000 δραχμών, απάντησε ότι έγινε αυτό επειδή η κηδεία θα γινόταν όταν θα ερχόταν από το Παρίσι ο αδερφός του νεκρού πατέρα του. Τελικά σύντομα όλη η Αθήνα μιλούσε μόνο για αυτό το θέμα. Οι πολιτικές εξελίξεις παραμερίστηκαν και ας ήταν σημαντικές αφού μόλις είχε χάσει τις εκλογές ο Βενιζέλος, ο Τσαλδάρης ήταν πρωθυπουργός, ο Πλαστήρας επιχείρησε να κάνει κίνημα το βράδυ των εκλογών και η πόλωση ήταν στο υψηλότερο σημείο των τελευταίων χρόνων. Το τι έγινε αργότερα το διαβάζουμε στην Ακρόπολη, όπου όπως μας πληροφορεί η κηδεία του Βογάσαρη έγινε κανονικά, ο γιος με τη μητέρα έφυγαν για λίγο από την Αθήνα, αλλά υπήρχε διαφωνία. Η μητέρα ήθελε στον οικογενειακό τάφο να μπει και η Μιμίκα, ενώ ο γιος διαφωνούσε. Επειδή στη μέση μπήκε η εισαγγελία αλλά και η αστυνομία, θεωρείται βέβαιο ότι η Μιμίκα βρήκε την ησυχία της και παρέμεινε δίπλα στον πατέρα της, όπως και τότε που αυτός ήταν ζωντανός και εκείνη πεθαμένη. Έτσι πήρε τέλος μια ιστορία που τότε είχε συγκλονίσει την αθηναϊκή κοινωνία.